Στο νούμερο 5, λοιπόν, στο κίνημα της φθηνής πατάτας. Κοίτα η ηρωνία, το μόνο κίνημα που δεν είναι πατάτα μέχρι σήμερα είναι το κίνημα της φθηνής πατάτας. Είναι εντυπωσιακό αυτό. Το οποίο σαρώνει κυριολεκτικά όλη την Ελλάδα, έτσι. Μέσα σε χρόνο ντετέ, είναι σαν τσουνάμι, εξαπλώνεται σε όλη τη χώρα. Ό,τι δεν μπόρεσαν να κάνουν νομοθετικές ρυθμίσεις, υπουργικές αποφάσεις, έλεγχοι και διακηρύξεις περιπάταξης της εσχροκέρδειας, το κάνει το κίνημα της πατάτας. Αυτό είναι ένα κιλό πατάτες νευροκοπίου. Και αυτά είναι τρία κιλά πατάτες νευροκοπίου. Και το ένα κιλό κοστίζει 75 λεπτά, αλλά και τα τρία κιλά κοστίζουν επίσης 75 λεπτά. Πώς έγινε αυτό το μαγικό? Ας είναι καλά το κίνημα της πατάτας που σαρώνει μεσάζοντες και μεσολαβητές, σαρώνει και τη μισή Ελλάδα. Εντάξει, είναι μαγεία όλο αυτό που συμβαίνει. Πράγματι. Είναι μαγεία. Και ήταν αναπόφευκτο ότι κάποια στιγμή θα συνέβαινε όλο αυτό. Και μακάρι να εξαπλωθεί και σε άλλα. Και μακάρι να πάει και σε άλλα προϊόντα. Όπως για παράδειγμα στα iPhone. Μάλιστα. σε προφυλακτικά. Από ξέρεις, αυτά τα απαραίτητα, ρε παιδί μου. Τα iPad που έχουμε για τις καθημερινές μας ανάγκες. Φέρω iPhone 4S νευροκοπίου. Θα πάρεις πλάκα. Κοροϊδεύεις. Δεν τους στέλνουμε αυτούς τους μεσάζοντες, ρε παιδί. Κατευθείαν να έρθει η Apple να τα απλώσει σε μια λαϊκή. Και να πει έλα πάρε. Να έχεις να γουστάρεις τώρα. Αγαθά πρώτης ανάγκης. Από την πατάτα ξεκινάμε και ποιος ξέρει που θα καταλήξουμε. Η επανάσταση ξεκίνησε από την πατάτα, λοιπόν, κυρίες και κύριοι, και πάμε να δούμε το...